Ευχαριστούμε την ΑΕΛ που είναι σήμερα μαζί μας. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα τον Πρόεδρο και όλο το προσωπικό που εργάζεται στην ΑΕΛ. Προφανώς ευχαριστούμε τους ποδοσφαιριστές που είχαν σήμερα την ευγενική καλοσύνη να παρευρεθούν στο παιδιατρικό. Τέτοιες μέρες γιορτινές είναι πάρα πολύ σημαντικό να συμπαραστεγόμαστε στους ασθενείς, στους μικρούς μας ασθενείς αλλά και στους γονείς τους, που αντί να είναι στα σπίτια τους και στη θαρπορή του τζακιού τους, είναι εδώ στο νοσοκομείο. Κάθε ποδοσφαιριστής, αφού κλέβει από τον πολύτιμο του χρόνο και να είναι εδώ με τους ασθενείς μας, έτσι κι αλλιώς τους θεωρούν ότι είναι ήρωες οι ποδοσφαιριστές, αλλά τους δίνει δύναμη για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση που τους υποχρεώνει να είναι στο νοσοκομείο. Όχι μόνο οι ασθενείς μας, αλλά και εμείς στο προσωπικό νιώθουμε ότι η κοινωνία και ειδικότερα η ομάδα σας βρίσκεται μαζί μας και μας δίνει δύναμη για να συνεχίσουμε το δύσκολο έργο που έχουμε να επιτελέσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα θέλαμε και εμείς από τη Meridian Bet να ευχαριστήσουμε αυτήν την υπέροχη εισφορά και σε συνεργασία με την ΑΕΛ στο παιδιατρικό τμήμα του Γενικού Νοσοκομείου Λεμεσού. Ευχόμαστε σε όλα τα παιδάκια με την καινούργια χρονιά να είναι μια χαρά και όλα να είναι περαστικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την ΑΕΛ και όλα τα καλά.